Γλύπτονα είστε. Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Είμαστε εδώ άλλη μια Παρασκευή βράδυ. Στην εκπομπή του Τάκη του Καλά εδώ. Με τον φίλο μου. Μαζί. Πρώτα λοιπόν θέλω να μιλήσω για κάτι που έγινε χθες στο Χολαργό. Σε μια βόλτα που είχα πάει μαζί με κάτι φίλους μου. Θέλω να πω ότι κοιτάστε Βαζέλη. Εγώ είμαι Τσουκαλάς. Δεν θα επιτίθεστε 10-10 σε μένα. Εντάξει. Γιατί χθες στο Χολαργό, εκτός από τα αρχίδια που μου τα έχετε κλασμένα, μου πήρατε και τα φρύδια. Είναι και δεν βρίσκεται με αυτούς τους αμύντες. Δεν μπορώ άλλο, σε παρακαλώ, δεν μπορώ. Εντάξει, είναι στρασίτατη αυτή η Βάζελη. Δεν μπορούμε άλλο. Λοιπόν, ας περάσουμε λοιπόν. Σε μια γραμμούλα να περάσουμε τώρα. Πρώτο τηλέφωνο παρακαλώ. Μισό λεπτό. Ναι. Διάβασε και κάποια μηνύματα να έχουμε. Αργότερα, μιλάς στη γραμμή. Πρώτος φίλος, παρακαλώ. Ναι, έλα. Δεν ακούγεσαι φίλε. Έλα. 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 Τσουκαλάς. Τσουκαλάς εδώ. Τσουκαλάς, Τσουκαλάς, ναι. Δηλωμένος γάβρος. Γάβρος. Γάβρος, Ναι. Τι έγινε την Κυριακή, σας τηγανίσαμε. Τι να γίνει ρε Αριανέ, Αριανώσαι, Αριανός που έτσαμε. Τηγανίσου ρε. Τι, εσύ απάς να γαμιστείς ρε. Πλάκα μου κάνεις. Το Τσουκαλά θα πεις να γαμιστεί. Ηρέμησε του καλά. Αριανός είσαι ρε. Κοίτα, Πόσα χρόνια έχεις να δεις πρωτάθλημα. τώρα μιλάω εγώ έτσι. Ξέρεις πόσα χρόνια έχεις να δεις Τώρα πρωτάθλημα. μιλάω εγώ, δεν μιλάς εσύ. Για πες τι έχεις να πεις. Τι να πω, σε πέταξε κολλάκι και χαβί τώρα να πούμε. Ναι, καλά. Θα ακουστείς δεν μπορούσες. Θα πει το 3 γκολ θα πάει στο Καραϊσκάκι. Θα ακουστείς δεν μπορούσες. Ναι, καλά. Το πήραμε το τρίποντο. Ποια η πήρα η Εφτά, θα δεις τι θα γίνει. Το πήραμε το τρίποντο και αντεγιά. Ναι, καλά. Στο Ολυμπιακό αντεγιά. Γεια, έχεις τίποτα άλλο να μας πεις. Ότι μου άρασε ωραία. Αντεγιά! Το διώξαμε την γραμμή, διώξαμε. Πού πάμε τώρα, είμαστε γραμμή. Όχι, όχι άλλη γραμμή. Μήνυμα, θα διαβάσουμε ένα μήνυμα εδώ πέρα. Μου στέλνει email Χαβίτο. Χαβίτο. Πάλι Αριανός είναι. Δεν κάνουν ούτε ρε Αγιανή, δεν λέω εγώ. Κολαγιανή, άντε, χαρήκανε. Πάμε στο επόμενο. Θα πάρει φωτιά ρε πήρα η 7, θα δεις τι θα γίνει. Θα γίνει μετά από τη μαλακιά που μας έσκε, θα περάσουμε σε μια άλλη γραμμή. Είναι κολοσκούλικο όμως πάλι. Ναι, αυτά κολοσκουλίκια από τη Θεσσαλονίκη, πάλι κάποια που γράφανε μαλάκι. Άντε για να πούμε. Λοιπόν, βλέπω νούμερο εδώ πέρα, επαρχιακό είναι, δεν πειράζει, θα ακούμε. Πάμε, έλα φίλε. Έλα, Έλα. έλα, για πες μας. Τσουκαλάς. Καλά είσαι εδώ. Ο Τάκης Τσουκαλάς, Ναι, ναι. Ωραία. Πανάється από Βόλο. Έλα, Θανασάρη, για πες τι ομάδα είσαι. Έλα ρε, εγώ Ολυμπιακός είμαι Βόλου. Βόλου. Ναι. Καλά, τώρα θα έρθει και η επαρχία εδώ στο κανάλι. Έλα ρε Τάκη. Κλείστονα. Τάκι πάμε, Κλείστονα, ρε. Πας και την επαρχία. Πλάκα μου κάνεις. Έλα τώρα, εκεί υπάρχουν πολλοί Ολυμπιακοί εκεί πέρα στο Εντάξει, αλλά είναι δυνατόν σε κάποια επαρχία να μας λέει εδώ πέρα είναι Ολυμπιακό. Άμα δεν είσαι Ολυμπιακός θα δεν τηλέφωνο ρε μαλάκα. Άκουσα και μικρό. Άντε γεια τώρα. Τρία αστεράκια έχουμε. Αυτά είναι. Αυτά είναι. 3 αστεράκια, 35 πρωταθλήματα και 20 κύπελα. Αυτή είναι η ομάδα. Ναι, άντε τώρα. Γιατί μας έχουν βάλει και στον Guinness εμάς. Δεν είμαστε Άρης και πάω. Στο Guinness, Ναι, στον Guinness μας έχουν βάλει. Λοιπόν, πάμε σε κάποια άλλη γραμμή. Είναι και με την εκπομπή, γραμμή, μήνυμα. Μήνυμα, διάβασε κάτι. Θα διαβάσουμε μήνυμα. Λοιπόν, εδώ πέρα, Παναθηναϊκάκια σαν αυτός. Γεια σας, τι λέω μαλάκα. Γράφει όνομα τώρα, Σίλβα. Καλόπλωρος. Σίλβα έχει καμιά ομάδα. Τι είναι αυτό. Το συμπέρτο δεν ήταν. Τι είναι αυτό. Τον έχουν πάρει για αστάρι εκεί πέρα, τα αρχίδια μας παίρνουν. Σίλβα μου λέει, θα σε συναντήσω εγώ ξανά και θα σε ξεκολλιάσω, λέει. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε γεια τώρα. Άντε γεια. Σίλβα. Σίλβα. Λοιπόν, Πάμε σε άλλη μια γραμμή. Σίλβα, Αλβανός είναι αυτό, τι είναι, άντε. Σε άλλη μια γραμμή, για να Άντε, τελειώσουμε την εκπομπή. γραμμή, ναι, και μετά ένα διαφημιστικό διάλειμμα και πάμε. Πάμε. Λοιπόν, Συνδέομαι. Τι νούμερο. Καλό. Κάτσε, πιάσε καμιά Αθήνα τώρα.
Αθήνα, να είμαστε, αυτό θα επιλέξω. Για πες. Μιλά. Πάμε. Έλα φλαράκι. Έλα. Για πες. Τι ομάδα είναι. Έλα φλαράκι, εγώ Ολυμπιακός είμαι. Έτσι, αυτά είναι. Αυτά είναι. Παντού είναι Ολυμπιακός. Ολυμπιακός, ναι. Τι έγινε ρε φίλε, τι έγινε, χάσαμε όμως από τον Άρη, Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Είμαστε μεγάλη ομάδα. Οι μεγάλες ομάδες. Εντάξει, μεγάλη ομάδα είμαστε. Από ό,τι βλέπεις τον Άρη δεν καταλαβαίνω. Ναι. Εντάξει. Ο Άρης, κοίτα, μικρή ομάδα είναι. Θα χάσει όπου να είναι. Μάλιστα. Δεν θα κάνει τίποτα. Τι έγινε τώρα ρε φίλε όμως, μας έφτασε ο τέτοιος. Μας έφτασε ο Μπάουκ, πώς λένε, η Μπάουκ. Μπάουκ, άντε με τα γυφτόπουλα στην κερκίδα. Πλάκα μας κάνετε τώρα. Άντε. Φίλε, έχω ένα μπαουκί εδώ διπλά, φίλος μου από τη Θεσσαλονίκη κατέβηκε και θέλει να σε μιλήσει. Καλά. Βάλω τον λίγο να μιλήσει. Άντε, να πάει να φάει κανένα γύρο, λέω εγώ. Βάζα να λίγο να μιλήσει, άντε. Κάτε φίλε, τουαλέτα και χέρι, δεν μπορεί να έρθει. Θα σε πάρω πιο μετά. Και μέσα στο καραϊσκάκι πάλι θα χέρι. Θα σε πάρω πιο μετά. Εκτός και αν θέλει να επέμβει, δεν ξέρω, τώρα θα ακούει να πούμε μέσα στην τουαλέτα. Θα τον δούμε. Πρέπει, ακούστε. Έλα, ήρθε. Ήρθε, έλα. Έλα, ακούς. Ακούω. Καλά θα με νιώθεις πολύ κοντά. Καλά. Πολύ κοντά ο ένας γαμός και καίει. Έλα, χαουτσί, Και τα αρχίδια μου τα πάρει. Και αυτός εδώ το παραδέχεται, Και το καραϊσκάκι. Είναι η χρονιά μας. Ο Άγιος Δημήτριος έκανε το θαύμα του. Ναι, καλά. Οι Αργιανοί σας κέρδισαν. Μένουν και να κλειστούν εκεί στη Λεωφόρο, στο Άκα. Πλάκα μας κάνεις, αδελφοί, Εντάξει. Πλάκα μας κάνεις. Του Μουσλίμου που στην πλάτη θα τη βλέπεις μετά τον Ποιο Μουσλίμο Θα δεν χρειάζεται θα τώρα. σκόσεις τα χέρια και να πιάσεις τα αρχίδια σου. Πολύ μαλακά. Τι θα του κάνανε το Σαλονικιό να πούμε. Δεν κάνετε καλά εκεί να φάει καμιά πουγάτσα. Στα διάλογα. Λοιπόν, πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα παρακαλώ. Χορηγός εκπομπής, η Λίπτο Δάιστη.